Πού είστε ρε αδέρφια? Πού είστε βρε παιδιά της ψυχής μου, της λατρείας μου, να σας δώσω ένα φυλάκι? Όχι, δεν θέλω να σας δώσω ένα φυλάκι. Πού είστε, χαθήκατε? Μήπως εμείς χαθήκαμε? Δεν ξέρω. Μπορεί και εμείς να χαθήκαμε. Μπορεί και εσείς να χαθήκατε, άρα φταίτε εσείς βλαμμένοι. Αχ. Θα μου πείτε πού είναι ο Δημήτρης, πέθανε ο Δημήτρης. Ο Δημήτρης είναι θάλασσα, πού είναι, χωριό? Δεν ξέρω. Φαίνομαι ή με χτυπάει πολύ ο ήλιος? Όχι, φαίνεσαι, εντάξει. Λοιπόν, θα μου πείτε πού είναι ο Δημήτρης, για να μιλάω δυνατά, Ναι. Λοιπόν, ο Δημήτρης είναι στο χωριό του, κάτι τέτοιο. Δεν μίλησα εγώ, ο Παναγιώτης μίλησε μαζί του. Πρέπει να κάνουμε vlog, έχουμε να κάνουμε 2 μήνες, 3. Ναι, 2,5. Δεν είναι καλά. Τι πόσο του βάλαμε στον τοίχο. Σιγά σιγά. Έβλεπα και δεν μπορούσα, αλλά έλειωνα. Έβλεπα ξανά τα vlog. Θα πάμε για μπάσκετ. Αλλά δεν θα παίξουμε μόνος μου. Και θα μου πείτε πού είναι η μπάλα, Γιώργο. Η μπάλα την έχει ένα παιδί που θα συναντηθούμε εκεί πάνω. Βασικά θα είναι και άλλο παιδί. Άλλα 2 και θα παίξουμε εκεί πέρα. Μπασκετάκι. Όσο προ είμαι στην μπάλα, τόσο προ είμαι και στον μπάσκετ, δεν ξέρω. Μόνο αυτό σημαίνει. Θα καρφώσω σήμερα. Στις μικρές της μπασκετ. Τι κάνετε βρε παιδιά μου? Για πείτε τα νέα σας. Έχουμε να μιλήσουμε 2,5 μήνες. Κάνει πρώτος. Δεν τραβάστε μάλακα, σχίστε. Θα το ανεβάσει και στο YouTube. Να δίνεις το χοντρό το μαύρο! Ο μαύρος. Χειρότερος εσύ. Μα τι λες, ο μαύρος. Παιδιά είναι κόκκινο. Παρότι είναι κλειστός ο δρόμος, δεν περπατάμε επειδή είναι κόκκινο. Πάμε. Τόσο πάει και έχουμε. Περιμέναμε 10 δευτερόλεπτα. 13. Μα τα γκρέμισα μόνο. That girl is a real crowd pleaser. Small world, all her friends know me. Young bull living like an old geezer. Release the cash, watch it fall slowly. Frat girl still trying to get even. Haters mad for whatever reason. Smoke in the air, binge drinking. They lose it when the DJ drops the needle. Every time I was in LA, I was with my ex-girlfriend. Τώρα είμαι ψηλά, χρόνια πολλά, χιόνια πολλά. Ένα πυρέξια το tour, όλο το κρου διακοπές στο Περού. Σπάστο, σκάστο, φέρε μπουκάλι και βράστο. Time you called, I told you, baby, I'm working. I was out doing my dirt, wasn't thinking about you getting hurt. Θα μου πείτε γιατί δεν είμαστε στον κουλά. Δεν είχε μέρος για να παίξουμε. Μας την πήραν όλα. Και είμαστε εδώ με τον Παύλο και το Φώτη. Ο Φώτης θα είναι αυτός που θα περιγράφει, θα είναι δίπλα για την κάμερα. Δώσ' μου την μπάλα εσύ. Λοιπόν, έλα εδώ ρε. Γιατί λοιπόν, θα παίξουμε στα 10. Λοιπόν, 10. Στα 10. Λοιπόν, θα παίξουμε BDB. Άμα τη χάσω τη βολή έχει μπάλα. Πάμε. Yeah, we think we're grown-ups, but really we're just growing up. Yeah, we think we know it all, but really we don't know enough. Hanging off the balconies, oh, but she not throwing up. I kissed her and I said, I don't believe in no love. Fast money, no slow bucks. My label can't control us. We chasing perfection. Penthouse city, know what's up. Summer got shorter. The leaves started falling, it turned into autumn. The whole handle's gone, we're just alcoholics, guess that's what you call it. We started July, don't stop until August. We mix it with pills and the yak, that's what we call it. We alcoholics. Alcoholics. I said I could drink and I done like, baby, I'm a alcoholics. I'm drinking all night till the sunrise, baby, I'm a alcoholics. And you know my cup full got no eyes, that's no lie. I'm trying to change ways, but it's so hard to do right tonight. Stuck in the city, human as fuck. I might catch the Jenny, this feeling can with me.
Focus phone must be missing. My ex girl is tripping. I may not existing. I might take a trip to Jamaica for distance, having premonitions. Summer got shorter. The leaves started falling and turned into autumn. The whole handle's gone. We're just alcoholics, guess that's what you call it. We start in July, don't stop until August. We mix it with pills and a yak, that's what we call it. We alcoholics. Alcoholics. I said I could drink and I don't lie, baby, I'm a alcoholics. I'm drinking all night till the sunrise, baby, I'm a alcoholics. And you know my cup full got low eyes, that's no lie. I'm trying to change ways, but it's so hard to do right tonight. I got prescriptions and I need to fill them. I got some demons and I need to kill them. Blow got her not, she need to fill it. Πείτε μας, μιλήστε μας. Γιατί δεν καταφέρετε να κάνετε πολλά πράγματα σήμερα? Αφού τον άφησες εσύ. Τον άφησες. Άμα δεν τον αφήνετε τα κερδίζετε. Ναι. Ποιος το λέει? Ευχαριστούμε πολύ, γεια σας. Έχω να κάνω κάτι άλλο να πω. Πάρε ένα thumbnail. Πάρε ένα thumbnail. Και αυτό θα γίνει σειρά, είπαμε, εντάξει. Αλλά ρε Φλόρι, γράψτε κάτω στο σχόλιο, ποιος μπορεί. Δες το τώρα αυτό για σένα. Για σένα. Ξέρω εγώ, θα βάλεις τηλεφώνημα ρε. Θα τα χάνω. Περίμενε, πείτε. Φανταζή. Βαριά μου πάτε, πάρτε άλλο. Λοιπόν. Άμα σας άρεσε, θα την like. Χτυπήστε την μπαγκάνα, γιατί δεν είναι καμπάνα, είναι μπαγκάνα. Και